και η καφετέρια. Τα ναρκωτικά και ό,τι επισύρει αυτό. Έχω βαρεθεί να ακούω για γήπεδα, να ακούω για κλειστά γυμναστήρια και να μην βλέπω τίποτα από κανέναν. Είναι αστείο λοιπόν, γιατί ως εχθές το καταδίκαζα και τώρα πρέπει να πάρω θέση. Σας διαβεβαιώ λοιπόν, χωρίς μεγαλοστομίες, ότι θα είναι το πρώτο μέλημα του συνδυασμού μας. Πρέπει να προσέξουμε τα παιδιά μας. Πρέπει να τους δώσουμε εφόδια, νους υγιείς, ενσώματι υγιή. Ευχαριστώ. Αφορά τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Ως περιβαλλοντικό σωματείο, μας ενδιαφέρουν ιδιαίτερα οι θέσεις σας για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Πώς σκοπεύει να κινηθεί ο Δήμος ως προς αυτή την κατεύθυνση, ως προς τις επιλογές σας, ποια θα είναι τα κριτήριά σας και αν υπάρχει κάποιο χρονοδιάγραμμα σχετικά με όλα αυτά και ποιο είναι αυτό. Ο χώρος άπτεται κατεξοχή και το αντικειμένο των σπουδών μου. Έχει περάσει πολύ στη μόδα τώρα ότι όλα ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Βεβαίως, σε όλο τον κόσμο υπάρχει ένα πρόβλημα από τα ορυκτά καύσιμα, δηλαδή από το κάρβουνο και από το πετρέλαιο, με επιβάρυνση από διοξείδιο του άνθρακα. Οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, που στόχος είναι όλου του κόσμου να φτάσουν το 20% πολύ γρήγορα, θα φέρει μια βελτίωση σε αυτή την κατάσταση. Και είναι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, είναι οι ανεμογεννήτριες, είναι τα φωτοβολταϊκά, είναι η βιομάζα, είναι από τα κύματα, είναι από πάρα πολλά, να μην σας κουράζει, γιατί όταν λέμε ανανεώσιμες συνήθως ακούμε ανεμογεννήτριες και φωτοβολταϊκά. Είναι πάρα πολλές μορφές. Είναι γεωθερμία, είναι πάρα πολλά. Εμείς είμαστε υπέρ αυτής της μορφής της ενέργειας. Φτάνει να χωροθετείτε το χώρο που να μην προσβάλλει ή επιβαρύνει το περιβάλλον, τον αρχαιολογικό χώρο, τον Natura, τους παραδοσιακούς οικισμούς και όλα αυτά. Και υπάρχουν πάρα πολλά προγράμματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση για ανάπτυξη αυτών των μορφών της ενέργειας, με κυριότερη και μεγαλύτερη αυτές των offshore λεγόμενων, όχι όπως τις offshore εταιρείες, δηλαδή offshore είναι τα θαλάσσια πάρκα, μέσα στη θάλασσα, μεγάλες μονάδες ή σε βραχονησίδες. Εμείς, τουλάχιστον στην παραδοσιακή περιοχή της Μάνιας, λέμε ότι δεν μπορούν να εγκατασταθούν τέτοιες, γιατί είναι πολύ κοντά στους οικισμούς, θα γίνουν πυλώνες υπέρυψης τάσης και λοιπά που δεν είναι του παρόντος να τα αναλύσουμε. Όμως τις κατάλληλες τοποθεσίες μπορεί να γίνουν. Και υπάρχουν προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη λεγόμενη πράσινη ανάπτυξη. Αυτό είναι μια μορφή που παίρνει την ενέργεια και την εφαρμόζει σε όλους τους τομείς. Ήδη ένα νησί, ένα μικρό νησί που ήταν νησί εξορίας ο Αϊστράτης, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, όποιος θέλει να μπει στο ίντερνετ, παίρνει 11 εκατομμύρια ευρώ για να κινούνται όλα τα πάντα μέχρι και οι βάρκες με πράσινη ενέργεια, με υδρογόνο. Που βέβαια το υδρογόνο είναι το μέλλον στις ανανεώσιμες και στην πράσινη ενέργεια. Το υδρογόνο που δίνει, όταν καεί, δίνει νερό. Αυτό θα είναι το μέλλον. Υπέρ αυτού είμαστε εμείς. Ξέρουμε δρόμους και προγράμματα για να αναζητήσουμε και να εφαρμόσουμε και στην περιοχή μας, σταδιακά βέβαια και όχι από την πρώτη μέρα. Μονόδρομος για την προστασία του περιβάλλοντος. Μονόδρομος για την προστασία του περιβάλλοντος, αλλά και για ανάπτυξη και εξοικονόμηση ενέργειας. Θέση μας. Φωτοβολταϊκά σε όλα τα δημόσια κτίρια. Άμεση αντικατάσταση όλων των λατήρων του Δήμου. Εκεί που είμαστε κάθετα αντίθετοι, και το έχουμε δείξει με πράξεις, είναι οι ανεμογεννήτριες. Οι ανεμογεννήτριες στις κορυφές των όχων της ιστορικής Μάνης παραβιάζουν βάναυσα το περιβάλλον και σε πολλές περιπτώσεις και την ιστορία του. Πολύ σύντομα θα σας αναφέρω ένα μικρό παράδειγμα. Κάποια εταιρεία, χωρίς να ενημερώσει το Δήμο και τους δημότες, προσπάθησε να κάνει μια διαδικασία εγκατάστασης ανεμογεννήτριας στα Τρισκεφάλια. Στα Τρισκεφάλια λοιπόν στην Τουρκοκρατία είχαν σκοτωθεί 5 μανιάτες, μάλλον συγγνώμη 3 μανιάτες, των οποίων τα κεφάλια τα είχαν καρφώσει Τούρκοι σε κοντάρια. Γι' αυτό ονομάστηκε και Τρισκεφάλια. Εμείς βεβαίως αντιδράσαμε, κάναμε και δημόσια τη θέση μας και από την τηλεόραση και από αλληλογραφία
και τους είπαμε ότι στη Μάνη δεν πολλούνται όλα. Τα ανταποδοτικά τέλη ασφαλώς ήταν μεγάλα, αλλά η ιστορία της και η παράδοση της Μάνης δεν εξαγοράζεται. Ναι στα φωτοβολταϊκά, όχι στις ανεμογεννήτριες. Ευχαριστώ. Συμφωνούμε για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Συμφωνώ απόλυτα με τον κύριο Μιχαλολιάκο. Παίρνω τη θέση του, σε ό,τι είπε συνυπογράφω. Αυτό που λέω όμως σαν είδηση, που το έχω αυτή τη στιγμή στη διάθεσή μου, η ΡΑΕ, δυστυχώς, αυτό είναι ακριβώς, σας το διαβάσω αυτό εξή, για να μην σας τρώω το χρόνο σας, εγκρίθηκαν 17 ανεμογεννήτριες στην οροσειρά του Σαγκιά. Όσο και να μιλάμε λοιπόν για τρισκεφάλια, δυστυχώς η κάθε ανεμογεννήτρια έχει 80 μέτρα ύψος και 75 μέτρα το μήκος του έλικα, από άκρη σε άκρη. Οπότε εμείς, ό,τι και να πούμε, αυτή τη στιγμή η απόφαση έχει ήδη πάρθει, έχουν εγκριθεί όλες οι μελέτες από την αρχαιολογία, οπότε και σε αυτό που είπε ο κύριος Τζεβεράκος, που συμφωνώ, είμαστε στο Natura, φανταστείτε μια ανεμογεννήτρια να στέκει απάνω στο Σαγκιά και είναι 17 τον αριθμό. Εμείς σαν συνδυασμός υποσχόμεθα ότι θα το πολεμήσουμε. Η Μάνη δεν είναι ούτε προς πώληση, ούτε προς ενοικίαση ατομικών συμφερόντων. Θα είμαστε εδώ και θα είμαστε πολέμοι για αυτό το έσχος. Δεν θέλω να κουβεντιάσω κάτι άλλο, γιατί ειδικά με αυτή την απόφαση είμαι πάρα πολύ στεναχωρημένος. Έχουμε κάνει πάρα πολύ αγώνα. Η αρχαιολογία, προκειμένου να φτιάξουμε μια τουαλέτα, μας βγάζει την ψυχή και σε αυτά εδώ τα εκτρώματα έδωσε άδεια. Ευχαριστώ. Η ερώτηση είναι η ερώτηση που μας καίει όλους. Πρόκειται για τα απορρίμματα. Στους 4 δήμους που συναποτελούν το νέο Δήμο Ανατολικής Μάνης δεν υπάρχει σήμερα νόμιμος χώρος για την απόθεση των σκουπιδιών και ήδη υπάρχει μεγάλο πρόβλημα. Πώς έχετε αποφασίσει να αντιμετωπίσετε αυτό το σημαντικό θέμα και ποιο είναι το χρονοδιάγραμμα προκειμένου να υλοποιηθεί? Ευχαριστώ. Αυτό που συμβαίνει ειδικά αυτή τη στιγμή στην πόλη του Γηθίου και στα περίχωρά του. Ξέρω ότι επί 12 χρόνια το Γήθιο υποφέρει, αλλά δυστυχώς δεν είναι μόνο θέμα του Δημάρχου, είναι και θέμα ψυχολογίας των Γηθιατών. Κακά τα ψέματα, δεν έπρεπε να έχετε επιτρέψει αυτή τη στιγμή να συμβαίνει αυτό. Τέλος πάντων, ό,τι έγινε, είπαμε εν ώψη Καλλικράτη να γυρίσουμε μια νέα σελίδα. Εμείς σαν συνδυασμός κάναμε τα εξής. Εν πρώτης επισκέφθηκα το μηχάνημα του Σούκο. Πιστεύω ότι είναι ένα μηχάνημα που θα μας δώσει τη λύση αυτή τη στιγμή. Είναι η λύση της επόμενης ημέρας. Το είδα το μηχάνημα, λειτουργεί. Και όχι μόνο το μηχάνημα, είδα και τους σκουπιδοτενεκέδες. Σε παρένθεση λέω σκουπιδοτενεκέδες, γιατί αυτά τα που έχει, τα παρεμφερεί, είναι τέλεια μηχανήματα. Σας διαβεβαιώ, και αν μπήκε κάποιος στο ίντερνετ να δει πώς λειτουργούν, θα το δει και μόνος του. Μίλησα με τον κύριο Σούγκο, ο οποίος με διαβεβαίωσε ότι θα το φέρει το μηχάνημα. Θα φέρει και τα παρεμφερεί του μηχανήματος. Κάθε σκουπιδοτενεκές παίρνει 7 κυβικά όγκου, τα οποία τα συμπιέζει. Χωρίς, είναι αυτολιπενόμενα, αυτοκαθαριζόμενα και θα μπορεί πλέον η πόλη του Γηθίου και η ευρύτερη περιοχή, γιατί από πρώτου θα μιλάμε για όλη τη Μάνη, και θα μπορέσει να μας λύσει το πρόβλημα. Το πρόβλημα του κυρίου Σούκο, και σας το λέω δημοσίως, είναι ότι τον απείλησαν. Αυτό δεν μπορώ να το ξέρω και δεν θέλω να κάνω διάλογο. Αυτό μου είπε ο άνθρωπος, αυτό λέω. Τον απείλησαν και τον διαβεβαίωσα ότι εδώ είναι η Μάνη. Μπορεί να έρθει ο άνθρωπος να εγκαταστήσει το μηχάνημά του και εμείς με τη σειρά μας να το προστατεύσουμε. Προστατεύοντας το μηχάνημα του κυρίου Σούκο,
προστατεύουμε την υγεία, τη δική μας, των παιδιών μας, των επισκεπτών μας. Γιατί τι να τα κάνουμε όλα αυτά τα προγράμματα που σας λέμε, αν δεν είναι καθαρός ο Δήμος μας. Ταυτόχρονα είχα πάει και στη Θεσσαλονίκη με τους συνεργάτες μου, εκτός όλα αυτά που έγιναν με τον κύριο Σούκου. Πήγα στη Θεσσαλονίκη σε μια εταιρεία που λέγεται Τριάς, ΑΕ. Είναι μια εταιρεία εμπορίας ανακυκλώσιμων υλικών. Που σημαίνει τι? Αυτοί οι άνθρωποι έχουν μια μονάδα ανακύκλωσης, εμπορεύονται τα ανακυκλώσιμα υλικά τους, τα πουλάνε δηλαδή, με τις τιμές της τρέχουσας, πουλάνε το αλουμίνιο, πουλάνε το χαρτί, οι τιμές μία ανεβαίνουν, μία κατεβαίνουν, δεν έχει σημασία, αυτή τη στιγμή δεν είμαστε εμπόροι. Μπορούμε λοιπόν, κι αν για τον οποιονδήποτε λόγο δεν μπορεί ο κ. Σούκος να εξασφαλίσει μια άδεια, εμένα με διαβεβαίωσε ότι μπορεί. Επειδή όμως αυτά είναι όλα λόγια και εγώ είμαι μπροστά σας και πρέπει να ξέρω τι λέω και τι μου συμβαίνει, μπορούμε λοιπόν τα ανακυκλώσιμα υλικά, μπορούμε να πετύχουμε ένα 50% της ανακύκλωσης, να τα εμπορευόμαστε και με τα χρήματα. Η εταιρεία που πήγα είχε περίπου τα 35 άτομα προσωπικό. Ήταν πολύ υγιής η συγκεκριμένη επιχείρηση και μπορούσε, πλήρωνε τους υπαλλήλους και είχε και κερδοφορία. Γιατί να μην συμβαίνει και στο Δήμο. Αφενός να μπορούμε να έχουμε νέες θέσεις εργασίας και αφετέρου με την κερδοφορία που θα έχει ο Δήμος να μπορούμε να τα σύμμεχτα πλέον τα σκουπίδια που μένουν να τα κάνουμε κομποστοποίηση, οπότε να μην έχουμε κανένα πρόβλημα. Αυτές οι δύο είναι οι λύσεις που αυτή τη στιγμή μπορούμε να κάνουμε για την επόμενη μέρα. Ευχαριστώ. Είναι τραγικό πάνω στο δράμα που βιώνει το Γήθιο εδώ και πολλά χρόνια να επενδύεται πολιτική εκμετάλλευση για άλλα ψήφων. Αυτό το δράμα των σκουπιδιών έχει φέρει τον τόπο πολύ πίσω, έχει καταστρέψει επαγγελματίες και θέτει καθημερινά σε κίνδυνο την υγεία των πολιτών της ευρύτερης περιοχής. Εγώ, επειδή θέλω να κοιτάζω τους πολίτες κατάματα στα μάτια, θα πω αλήθειες, είτε είναι ευχάριστες και ενδεχομένως ωφέλιμες για μένα, είτε είναι δυσάρεστες. Πρέπει να γνωρίζετε ότι από 1η Πρώτου του 2009 οι χωματερές στην πατρίδα μας, σε όλη την επικράτεια, είναι παράμετρος. Και όφυλαν οι δήμοι και οι δήμαρχοι, συμπεριλαμβανομένου και του ομιλού τους, να έχουμε κλείσει τις χωματερές. Επειδή όμως η πατρίδα μας, όπως συνηθίζει σε πολλά αισθήματα, δεν είχε υλοποιήσει τις εντολές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία έχει χρηματοδοτήσει με μεγάλα χρηματικά ποσά την πατρίδα μας, είχαμε την ανοχή της πολιτείας. Ο μόνος τρόπος που είναι ενδεδειγμένος και νόμιμος είναι να υλοποιήσει